τον κύριο Βασίλειο Δήμου, ο οποίος επί 15 χρόνια είναι επίτροπος, αλλά τα τελευταία 5 χρόνια ανεβαίνει το προσωπικό του Γολγοθά. Μία ασθένεια δύσκολη, δεν έλειψε ποτέ τις Κυριακές. Υπηρετεί το παγκάρι μας καθημερινά και μάλιστα επειδή οι θεραπείες του είναι πολλές φορές Παρασκευή, αναρρώνει το Σάββατο και Κυριακή πρωί είναι εδώ. Οπότε οφειλετικά μια απλή τιμητική στιγμή, τίποτα άλλο παραπάνω, και επίτιμος επίτροπος, αφού ανανεώνονται οι επίτροποι σύντομα. Εμείς δεν έχουμε σκοπό να τον διώξουμε, σε εισαγωγικά, ή να τον αντικαταστήσουμε. Θα είναι για πάντα εδώ. Έλα, κύριε Βασίλη. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς τον. Να διαβάσω τι λέγει. Τιμής ένεκεν στον αγαπητό Εκκλησιαστικό Επίτροπο Βασίλειο Δήμου για την πολυετή και ανεκτήμητη προσφορά του, την αφοσίωση και το ζήλο του στη διακονία και στήριξη του Ιερού Ναού Αγίας Ειρήνης Ριγανοκάμπου με ευγνωμοσύνη, οι ενορίτες όλοι, γράφει εδώ, και συνεργάτες του Ιερού Ναού. Από όλους λοιπόν η τιμή, από τον Δεσπότη, από τον προϊστάμενο του Ναού, από τους συναδέλφους σου επιτρόπους και από όλο το Εκκλησίασμα για την καλοσύνη σου, για την αγάπη σου και για τη διακονία σου στην Εκκλησία. Και ευχόμεθα ο Θεός να σε στηρίζει στον αγώνα που κάνεις και επί πολλά έτη να προσφέρεις τις υπηρεσίες σου εδώ στην Αγία Ειρήνη. Άξιος. Άξιος. Έλα. Αυτός που κοσμεί το αριστερό μας αναλόγιο τελευταία 10 χρόνια. Εκτάκτως βρεθήκαμε χωρίς αριστερό ψάλτη, πριν 10 χρόνια ακριβώς, ήταν 8 Νοεμβρίου, και τότε είπε ο Νικόλαος, δειλά-δειλά, θα ανέβω στο ψαλτήρι, θα προσπαθήσω να βοηθήσω για αρχή, και επί 10 χρόνια δεν ξανακατέβηκε. Όχι γιατί το απέτησε, γιατί δεν τον έχουμε αφήσει. Τιμητικά λοιπόν, γιατί κλείνει τα 10 χρόνια και τίποτα άλλο. Και τα δυο, και δεν θέλησε και δεν τον αφήνουν. Και ούτε εγώ τον αφήνω. Να ζήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άξιος. Άξιος. Ευγνωμοσύνη σένεκεν στον αγαπητό και ευλαβή ιεροψάλτη Νικόλαο Σαγώνα για την δεκαετίαν ιδιωτελή και αφοσιωμένη διακονία του στο Ιερό Αναλόγιο του Ναού μας. Με τευγνωμοσύνης ο Ιερός Ναός Αγίας Ειρήνης Ριγανοκάμπου Πατρών. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ζεις. Είσαι έτοι πολλά να ψάλεις.